αλλά θυμάμαι εγώ, ας πούμε, ότι ήταν ένα γεγονός πρωτόγνωρο για το χωριό. Γιατί παλιά τα παιδιά μπαίναν στο λεωφορείο, φεύγανε. Γινόντουσαν το μεσημέρι. Εκείνη την ώρα λοιπόν έγινε γυμνάσιο στο Ισνάους, έγινε γυμνάσιο στο χωριό μας. Παρότι ήταν μέσα στο χωριό, σαν ενοικιαζόμενα, σε ενοικιαζόμενα δωμάτια στην ουσία, ετούτοις ήταν ένα γεγονός. Τα παιδάκια τα έβλεπες με τις τσάντες τους, πηγαίναν σχολείο, άκουγες το κουδούνι. Ήταν τα πρώτα χρόνια που ήρθα δηλαδή, ήταν ένα κλίμα πολύ όμορφο, έτσι. Πώς ήταν αυτό το κτίριο το πρώτο, ας πούμε? Το κτίριο ήταν ένα διόροφο κτίριο. Εμείς είχαμε τον κάτω όροφο, υποτίθεται, το οποίο ήταν δωμάτια. Έτσι. Και πάνω έμενε ο Νίκος ο Βεντούρης, ο ιδιοκτήτης, ας πούμε. Και εμείς είχαμε τα δωμάτια κάτω. Ήταν ένα εσωτερικός, μια εσωτερική αυλή στην ουσία αυτή, η οποία ήταν μπετό κάτω, αλλά όταν άνοιγε το εστιατόριο κάτω που είχαν τα παιδιά εκεί, περνάγανε αυτοκίνητα για να τροφοδοτήσουν το εστιατόριο. Είχαν βάλει μια λυσίδα τότε στην είσοδο της σαλάνας αυτής, φαντάζεσαι μεγάλη, και υποτίθεται ότι όταν ερχόταν αυτοκίνητο, εκεί ήρθε αυτοκίνητο. Βγάζανε την αλυσίδα, παίρνανε το αυτοκίνητο μέσα από τα παιδιά στο προάβλιο για να πάει στο εστιατόριο. Όταν εκεί χτύπαγε το κουδούνι, βγαίνανε εκεί όλα, στο τσιμέντο εκεί δηλαδή, στο μικρό χώρο, και μια βεράντα είχαμε από την δεξιά πλευρά, από την κάτω ανατολική πλευρά. Μια βεράντα που είχαν τα δωμάτια εκείνα, μια βεραντούλα μπροστά. Και μπροστά την αλάνα αυτή που ήταν τσιμέντο. Και ο χώρος ήταν γύρω-γύρω, μπορούσε κάποιος να το γυρίσει. Αλλά ήταν βεράντα την ίδια. Βεράντα έφτανε και έφτανε σε ένα άλλο κομμάτι. Από τη μια πλευρά είχαμε ένα μικρό χώρο, μια καντίνα που ήταν εισχωρεμένη στο φρόσο. Κατά τη σκάλα. Κάτω από τη σκάλα, η οποία μας εξυπηρετούσε και μας έκανε και καφέ και έδινε και σάντουιτς. Κηλικείο. Γυμναστική που κάνατε? Γυμναστική, καλά ήταν. Γυμναστική κάναμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε εκεί έξω, πηγαίναμε με τα παιδιά περισσότερο στο σχολικό κήπο που λέμε, εκεί που είναι της Πεντάνουσας τώρα από κάτω. Το γήπεδο του μπάσκετ. Το γήπεδο του μπάσκετ, και κάναμε γυμναστική εκεί. Και πολλές φορές έπαιρνα τα παιδιά και πηγαίναμε πάνω στην εκκλησία την Παναγία και κάναμε στην αυλή και χρησιμοποιούσαμε πολύ σαν σε ασκήσεις τα σκαλάκια της εκκλησίας και κάναμε διάφορα. Αλλά συνήθως ήταν στο σχολικό κήπο, εκεί πηγαίναμε και κάναμε και τα στρώματα που βαλάγαμε, τα κατεβάζαμε και τα γυρίζαμε, το εφαλτήριο και όλα αυτά που χρησιμοποιούσαμε και τα πηγαίναμε. Είχαμε και μια αποθηκούλα, τα βάζαμε μέσα και ήταν εκεί. Τι δυναμικότητα είχε, δηλαδή πόσα παιδιά είχε? Είχε πάνω από 100, δεν είχε. 100, γιατί ερχόντουσαν για τα παιδιά των χωριών. Δηλαδή Μάρπισσα, Μάρμαρα, Δριός, Άσπροχωριό και Κόστος. Και Λεύκες νομίζω. Λεύκες ήταν στην αρχή, μετά νομίζω ήταν στην αρχή Λεύκες και μετά οι Λεύκες πήγανε στην Παρκιά. Στο διεκδικήσαν και τους άρεσε, πήγανε Παρκιά. Αλλά ερχόντουσαν τα παιδιά των χωριών, τα οποία ήταν καταπληκτικά παιδιά, όλα τα παιδιά δηλαδή. Δεν ξέρω, εγώ έχω περάσει όλα αυτά τα χρόνια με πολύ καλά παιδιά, δεν θυμάμαι κάτι που να... Κάτι το ιδιαίτερο δεν είναι. Είναι ευτυχία για το χωριό, για το νησί γενικά, να έχει καλά παιδιά. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια ήταν υπέροχα τα παιδιά, με τα προβληματάκια τους, τις σκανταλιές τους, αλλά αυτά τα διαχειρίζεσαι. Την κότα που είχαν πετάξει από το παράθυρο. Το ποντίκι. Για πείτε μια σκανταλιά. Ναι, να δούμε τι σκανταλιές γίνονται. Γινόντουσαν κάποια τέτοια μικρό σκαντάλια. Περνάγανε τα παιδάκια του δημοτικού, περνάγανε από εκεί και εδώ. Πέρναγε και κόσμος, δεν ήταν και πέρασμα. Δηλαδή από την πάνω γειτονιά περνάγανε μπροστά από το σχολείο για να πάνε προς τα κάτω να κάνουν τα ψώνια τους μέσα στο χωριό. Και περνάγανε από το χώρο που απλίζονταν τα παιδιά. Είτε ήταν διάλειμμα, είτε είχαμε μάθημα, περνάγανε από εκεί. Λοιπόν, είχε οι γειτόνισσα κάτι κότες, κάποιος βρήκε μια κότα εκεί πέρα, πέταξε από το παράθυρο σε ώρα μαθήματος, έγινε ένα Μάριο Βράσο. Ένα ποντίκι και πετάξει ο βοβός, το θυμάσαι? Ο μικρός. Ο Δημήτρης ήταν. Ναι, ο μικρός ποντικάκι και το πετάνε, του ήταν Παπαντή μέσα. Παπαντή ήταν. Ή η Τζιμογιάννη, και ήταν έγκυος κιόλας, και τρόμαξε κι αυτή. Τι φρόσο πειράζανε, τη Θεός χωρέστη.
Τη Φρόσο ήταν ιδιαίτερη μορφή Ναι. και έχει αφήσει εποχή και στο σχολείο. Πήγαινε λοιπόν ο Ηρακλής και του λέει: Φρόσο, φτιάξε μου ένα σάντουιτς δικό μου. Θα βάλεις όμως 3 ζαμπόν και 4 τυριά. Το είπε λοιπόν σε ένα κάποιο παιδί, του λέει: Πήγαινε και πες της Φρόσο σε ένα σάντουιτς του Χατζόπουλου. Βλέπει λοιπόν ότι αυτός βάζει 3 τυριά, 4 σάντουιτς και μετά πηγαίνανε και ζητάγανε ένα του Χατζόπουλου. Το πέτανε. Φωνάζει λοιπόν μια μέρα ο Ηρακλής: Ρε Φρόσο, κάνουμε ένα σάντουιτς. Λέει: Κι άλλο 4 έχεις φάει. Και απορμούζει και θυμάται. Η ατμόσφαιρα φαίνεται καταπληκτική. Ήταν καλή ατμόσφαιρα. Εγώ πέρασα ωραία και νομίζω όλοι μας περάσαμε Και εγώ περάσαμε ωραία και είχαμε και πολύ καλές σχέσεις μεταξύ μας. Εκτός από συναδελφικές, είχαμε φιλικές, αλλά γίναμε και συγγενείς εντωμεταξύ. Κοίταξε, προσπαθούσαμε, Ελένη, από την αρχή, Μαρία και όλοι μας τελικά όσοι ήμασταν. Ήταν και ένα σχολείο, θέλαμε ο κάθε συνάδελφος να περάσει καλά. Ναι. Να αισθάνεται ότι είναι σε ένα χώρο που τον υποστηρίζει και ότι δεν θα έχει προβλήματα, ας πούμε, όσο γίνεται. Άρα προσπαθούσαμε όποιος έρθει, έλα κάτσε να βρούμε σπίτι, να το ψάχνουμε, να τον βάλουμε στο κλίμα μέσα, να αισθάνεται ότι είναι... Και νομίζω αυτό το διατηρήσαμε σε μεγάλο βαθμό μέχρι τώρα. Πόσο μάλλον τότε, στα πρώτα χρόνια, που ήταν δύσκολα τα πράγματα, ερχόταν ένας από μακριά να υπηρετήσει, να διδάξει και να κάνει και ήταν μόνος του. Και κάναμε πολλές παρέες, κάναμε συντροφιές σχεδόν κάθε βράδυ, είτε σε σπίτι ήμασταν, είτε έξω βγαίναμε. Ήταν λιγάκι πιο προσωπικές οι σχέσεις και με τους γονείς, έτσι. Και θέλω να πω πάντα ότι είχαμε και τέλεια σχέση με τους γονείς πάντοτε. Πάντοτε οι γονείς δηλαδή ήταν συμπαραστάτες στο σχολείο σε ό,τι τους ζήταγε το σχολείο. Δεν επεμβαίνανε σε άλλα θέματα, ας πούμε. Και η μετακόμιση έγινε όταν ήμουν αποδιευθυντής. Νομίζω το 94, δεν ξέρω αν το ψάξετε, το 94. Άρα από το 83-94 ήμασταν 11 χρόνια εκεί. Πάρα πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια και ενώ έχει καλό κλίμα, έτσι ζωντανό και οι καθηγητές και τα παιδιά, κάποια στιγμή άρχισε και δυσκόλευε η κατάσταση. Γιατί εκεί τώρα μέσα στην αυλή αυτή με τα τσιμέντα, το διάλειμμα, όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν μια κατάσταση ασφεκτική και για τα παιδιά που ήταν σε αυτό το χώρο που δεν είχαν μια ελευθερία, που δεν είχαν, ήταν γύρω-γύρω κτισμένα παντού, δεν βλέπανε τίποτα. Μόνο με τις εκδρομές ή πηγαίναμε εμείς για τη γυμναστική που βγαίναμε λίγο παραέξω, παραπάνω. Έτσι βγαίνανε. Αλλιώς όλες τις ώρες ήταν... Πολύ δύσκολη. Για θυμίσου το ατύχημα με την Ασενίνα. Ναι. Είχαν πάει για να κάνουν πρόβα παρέλασης που στο ποτάμι. Ναι. Στο ποτάμι πρόβα για την παρέλαση. Πρόβα για την παρέλαση. Και περνάει ένα μηχανάκι και χτυπάει ένα παιδί όταν τους είχε αφήσει η Ευγενία, νομίζω, ναι. Τους αφήσει και παιδιά πάμε στο σχολείο και περνάει και πάει ένα κορίτσι, την Ασεμίνα, πολλαπλό κάτριμο στο πόδι. Να ξέρουμε τα παιδάκια στο σχολείο, η κυρία η Ασεμίνα πέθανε. Μέχρι να πάμε κάτω και να δούμε ότι ήταν η Μαρία, εσείς δεν ήταν. Εγώ. Και να δούμε ότι είχε πάθει σοκ το παιδί, ήταν εκείνη το κάτω. Εντάξει, μετά από αυτά τα 11 χρόνια, ας πούμε, βλέπανε ότι αρχίζει πια και μετά πια ότι έπρεπε να γίνει, γιατί ήταν και πολλά τα παιδιά. Είχαν αυξηθεί τα τμήματα, είχαν γίνει πολυμέλη, δηλαδή δεν χωρούσαν. Και δεν μπορούσαμε να κάνουμε και τίποτα. Δεν είχαμε χώρο να πούμε ότι θα τα αραιώσουμε κτλ. Οπότε είχαν μεγάλη ανάγκη για να γίνει ένα καινούριο κτίριο. Μεγάλο. Προφανώς δεν κάλυπτε και τους βασικούς κανόνες ασφαλείας. Είχαμε μία ασφαλεία σίγουρα. Αφού περνάγανε τα αυτοκίνητα, ο κόσμος όλοι μπροστά από μαζί με τα παιδιά κυκλοφορούσαν απ' έξω. Και μετά πάρθηκε η απόφαση, ναι, θα γίνει κτίριο, αφού καθυστερούσε λοιπόν, αποφάσισε ο σύλλογος των γονέων να ξεκινήσει δικό του έργο. Να μαζέψουμε λεφτά και να ξεκινήσουμε το σχολείο. Αν δεν υπήρχε ο σύλλογος γονέων δηλαδή, και ειδικά τα άτομα που τραβήξανε μπροστά, που ήταν ο Αντώνης ο Ρούσος και ο Τάσος ο Μοστράτος. Και ο Τάσος ο Μοστράτος. Ήταν πρόεδρος και γραμματέας νομίζω, που τραβήξανε το μεγάλο. Ήταν κι άλλοι. Οπότε έκανε τα σχέδια ο Μεταξάς ο Πέτρος, χωρίς χρήματα νομίζω ο άνθρωπος, του σχολείου, και μετά ξεκίνησαν την κατασκευή. Πρώτα τα μπετά, θα λουπώσανε μπετά, τούβλα, και εκεί βέβαια μεγάλη προσφορά και από τον κόσμο που έδινε χρήματα
γιατί έβλεπα ότι υπάρχει ένας σκοπός για να γίνει σχολείο. Ήταν, νομίζω, πολύ αξιέπαινη προσπάθεια των γονέων και των κατοίκων γενικά να βοηθήσουν. Αποταθήκαν, μου φαίνεται, σε συλλόγους πολλούς, θα τα έχει πει Αντώνης αυτά, αν έχετε πάρει συνέντευξη. Μέχρι και ο Ιάκωβος της Αμερικής, νομίζω, είχε στείλει κάποια χρήματα. Και τελικά, και βέβαια, πολλή δουλειά κάνανε οι επαγγελματίες. Δηλαδή, οι ηλεκτρολόγοι. Οι ηλεκτρολόγοι τους οργάνωσε ο Μπουρής ο Αντώνης, ήταν πάντα όπου τον καλούσαμε να έρθει στο σχολείο, παρά ότι δεν είχε παιδιά ο άνθρωπος. Ερχόταν να μας βοηθήσει ό,τι ηλεκτρολογικό είχαμε. Είχε μαζέψει όλους τους ηλεκτρολόγους της Πάρου και ο κάθε ηλεκτρολόγος αντέλαβε μία αίθουσα. Με δικά του υλικά, ο πίνακας δηλαδή, ο ηλεκτρολογικός, τα καλώδια κλπ. Μόνο τα φωτιστικά είχε πάρει ο Σύλλογος Γονέων με χρήματα. Και παρέδωσε ο κάθε ηλεκτρολόγος μία αίθουσα. Και μετά τους έβαλε και δώσανε και από κάποια χρήματα για το Σύλλογο. Μετά ξεκινήσανε οι μαρακοί, νομίζω. Κάθε μαρακός είχε πάρει μια αίθουσα. Δεν ξέρω τι λεφτά πήραν οι άνθρωποι. Αν πήραν λεφτά, θα πήραν ειδικές τιμές βέβαια, τα υλικά τους. Μετά η υδραυλική. Ο Γιώργος ο Μαλαματένιος, ο Πολύστροφος, είχαν έρθει και δουλεύανε για το καλορφέρ να το βάλουν ως να πάνε φράγκο. Και βέβαια μόλις τα τελείωσε, ήταν η αγωνία μας να φύγουμε. Το σχολείο έγινε. Εκεί πια το περιμέναμε σαν και μετακόμιση. Άντε, ναι, σε λίγο ακόμα. Και τελικά πήγαμε στο σχολείο χωρίς να έχει τουαλέτες ακόμα.